Ο Αλέκος και η Ντίνα Τουρμπαλή επέλεξαν για το παραδοσιακό τους κατάλημα τη βυζαντινή ονομασία της πορταριάς Δριανούβενα. Άνθρωποι με μεράκι φροντίζουν να περάσετε καλά, δημιουργώντας οικογενειακό περιβάλλον με ζεστασιά και σπιτική φιλοξενία. Πηλαιορίτικες πινελιές από κεντήματα και παραδοσιακά αντικείμενα δεσπόζουν στο δικό σας σπίτι, όπου το ξύλο και η πέτρα αποθεώνονται ως υλικά. Οι κοινόχρηστοι χώροι, όπως το καθιστικό με το τζάκι, αποτελούν ιδανικό τόπο για χαλάρωση και οικογενειακή επικοινωνία. Ο σεμβασμός στην παράδοση συνδυάζεται αρμονικά με τον άρτιο σύγχρονο εξοπλισμό, παρέχοντας όλες τις προϋποθέσεις που καθιστούν τη διαμονή μια αξέχαστη εμπειρία. Τα άνετα, ατμοσφαιρικά δωμάτια, επενδυμένα με ξύλινα ταβάνια και διακοσμημένα με χειροποίητα υφαντά, είναι εξοπλισμένα με διπλά ή δύο μονά κρεβάτια, ατομικό λουτρό, τηλεόραση, κλιματισμό και κεντρική θέρμανση. Το πρωινό, πάντα περιποιημένο, προσφορά του καταλύματος, χωρίς καμία οικονομική επιβάρυνση και στο χρόνο που επιθυμούν οι φιλοξενούμενοι, με ζεστά ροφήματα, σπιτικές μαρμελάδες, γλυκά και νόστιμες πίτες, όλα με τη σφραγίδα της αγνής χειροποίητης φροντίδας. Χαρισματικό στοιχείο του καταλύματος η θέση του, με το γνωστό πηλαιορίτικο φυσικό κάλος, πηγή έμπνευσης για ανθρώπους της τέχνης και μαγευτική πανοραμική θέα στο βουνό των Κεντάβρων και στο λιμάνι της Σαργούς στο Βόλο. Το κατάλημά μας απέχει 12 χιλιόμετρα από το Βόλο, 12 χιλιόμετρα από το χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου, 328 χιλιόμετρα από την Αθήνα και 218 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη.